Το χωριό Μονόλιθος μοιάζει με οχυρό και προσφέρει εναλλακτικό τουρισμό σε φυσιολάτρες και αναρχητές. Οφείλει την ονομασία του στον τεράστιο μονόλιθο βράχο που στέκει από πάνω του, ενώ ακριβώς στην κορυφή βρίσκεται το κάστρο που έχει χτιστεί από την εποχή των Ιππωτών. Ο μονόλιθος εντυπωσιάζει τους επισκέπτες με τα λιθόκτιστα σπίτια του και τους ανηφορικούς δρόμους. Βρισκόμαστε 72 χιλιόμετρα περίπου μακριά από το κέντρο της Ρόδου. Το χωριό βρίσκεται δυτικά και νότια του νησιού. Το χωριό μας είναι ένα μέρος στο οποίο μπορεί ο επισκέπτης να έρθει όλο το χρόνο. Ενδείκνυται για πολλές εναλλακτικές δραστηριότητες. Πεζοπορία, ορειβασία, αναρρίχηση, ορεινή ποδηλασία. Για τους φυσιολάτρες υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον όσο αφορά την άγρια ορχιδέα, καθώς το νησί της Ρόδου έχει 52 είδη και εδώ στο χωριό μας υπάρχουν κάποια τα οποία είναι πολύ σπάνια. Το χωριό είναι ένας πόλος έλξης για όλους τους ανθρώπους που ασχολούνται με τις εναλλακτικές δραστηριότητες. Είναι επίσης τόπος θετικής ενέργειας, καταγεγραμμένος ενεργειακός τόπος, και αυτό βέβαια μπορεί να το νιώσει και ο καθένας από την πρώτη στιγμή που έρχεται, με το χαμόγελο που σχηματίζεται στο πρόσωπό του και με την ηρεμία την οποία εισπράττει. Επίσης υπάρχουν φανταστικές παραλίες όπου μπορεί κάποιος να απολαύσει το μπάνιο του σε κρυστάλλινα νερά και κάποιες ενδεχομένως και έτσι πολύ πιο ήσυχες, δηλαδή να είσαι μόνος σου ή με την παρέα σου και να ζεις αυτή τη μοναδικότητα που προσφέρει η περιοχή εδώ. Ένας βασικός λόγος για τον οποίο πρέπει κάποιος να επισκεφτεί το Μονόλιθο είναι το ηλιοβασίλεμά του, το οποίο δεν έχω λόγια, πρέπει να το ζήσεις, πρέπει να το δεις για να καταλάβεις την ομορφιά και τη μοναδικότητα.